Αντιρρήσεις, τελευταίο μέρος εκπομπής τώρα. Πήγα να πω αντίο και να σηκωθώ να φύγω με τους καλεσμένους προηγούμενους. Εδώ είμαστε και κοντά μας είναι ο Κώστας Κμητάκης, είναι πολύ γνωστός για τις ακαδημαϊκές του γνώσεις, ο Κώστας. Και έκπληκτη εγώ είδα ότι για ένα διάστημα ήταν στη Χρυσή Αυγή, μέλος της Χρυσής Αυγής. Πάντως δίδασκες ιστορία. Η Χρυσή Αυγή έχει γύρω στα 50 μέλη πανελλαδικά. Εμένα με κάλεσε το φθινόπωρο ο Στέλιος ο Βλαμάκης, ο οποίος ήταν γραμματέας της Χρυσής Αυγής εδώ στα Χανιά, για να κάνουμε ακριβώς αυτό που είπατε, μαθήματα ιστορίας. Και πραγματικά είδα μεγάλη ανταπόκριση από τα άτομα τα οποία ήταν εκεί, τα οποία είναι χανιώτες, γνωστοί λίγο πολύ σε όλους μας. Τους ενδιέφερε πάρα πολύ το αντικείμενο και τα πήγαμε πάρα πολύ καλά κάνοντας αυτή τη δουλειά μέχρι περίπου τον Απρίλιο, όπου έγιναν κάποια επεισόδια εδώ στο λιμάνι, όπως γνωρίζετε. Και... με έχει μηνύσει ο κ. Βλαζάκη. Όχι, δεν έχει γίνει μήνυση. Απλώς έχει αναφερθεί στην κατάθεσή του στην αστυνομία ότι μπορεί, αν δεν κάνει λάθος, ήσασταν εσείς εκεί. Δεν έχει γίνει μήνυση. Δεν έχει γίνει μήνυση, εντάξει. Το θέμα λοιπόν, για να επανέλθουμε, είναι ότι ενώ τα πηγαίνουμε πάρα πολύ καλά εδώ στην τοπική των Χανίων, με αφορμή αυτό το γεγονός, μου πρότεινε ο Περιφερειάρχης Κρήτης να αναλάβω εγώ στη θέση του κυρίου Βλαμάκη ως γενικός γραμματέας που ήταν ο κύριος Βλαμάκης και ως υποψήφιος βουλευτής ίσως στο μέλλον. Εγώ το απάντησα, δεν με ενδιαφέρουν τα βουλευτηλίκια, δεν εκτιμώ καταρχήν αυτό το θεσμό, γιατί πλέον έτσι όπως έχουν γίνει τα πράγματα είναι μόνο, όπως λένε και όπως λέει ο πολύς ο κόσμος, για γιαούρτομα οι βουλευτές, γιατί από ό,τι βλέπουμε άλλα πάνε να κάνουν, άλλα λένε ότι θα κάνουν και όλο σε κακό του έθνους και της πατρίδας μας βγαίνουν αυτά που γίνονται. Όχι βέβαια, αυτό δεν αφορά βέβαια και τους αντιμνημονιακούς, οι οποίοι βέβαια πιστεύω ότι περισσότεροι το εννοούν και πασχίζουν για να φύγει η χώρα από το μνημόνιο. Όσον αφορά τη θέση του γραμματέα. Ναι, να τελειώσω 2 λεπτά. Όχι, γι' αυτό ποτέ ιδιαίτερα. Όσον αφορά τη θέση του γραμματέα, του είπα ότι δεν μπορώ να πάω σε αυτή τη θέση. Ο Στέλιος ο Βλαμάκης είναι φίλος μου, μου έχει φερθεί πάρα πολύ καλά. Με κάλεσε να κάνω αυτά τα μαθήματα. Ο κύριος λοιπόν Καρυφιλάκης αυτό το πράγμα δεν το δέχτηκε. Απεχώρησα μετά από την παύση την οποία μου έκανε και ήταν μέχρι εκεί όλα καλά. Πίστευα ότι θα τέλειωναν. Τώρα τον τελευταίο καιρό βλέπω κάτι δημοσιεύματα στο διαδίκτυο εις βάρος μου, προσβλητικά και συκοφαντικά, και αυτός είναι και ο λόγος που θέλω να εμφανιστώ στη τηλεόραση, να πω ότι αυτά δεν είναι σωστά πράγματα. Αν θέλει ο καθένας με την ιδεολογία του, όπου νομίζει ότι αυτή είναι, να προσφέρει κάτι, ας αφήσει τις επιθέσεις εναντίον άλλων και ας προχωρήσει επί της ουσίας, γιατί έχουμε τα μνημόνια, έχουμε αυτή την τρομερή οικονομική κρίση που μαστίζει τη χώρα και το να τρώγεται κανείς με τους άλλους δεν φέρνει αποτέλεσμα. Τώρα, έχω πολλές ερωτήσεις να σας κάνω. Είπατε ότι αξίζουν τα γιαούρτια στους βουλευτές και τα λοιπά, γιατί άλλα είπαν και άλλα κάνουν. Βουλευτές είναι και αυτοί που συμμετέχουν στη Βουλή Χρυσή Αυγή. Και αυτοί πρέπει να γιορτωθούν. Όπως διευκρίνησα πριν, υπάρχουν αντιμνημονιακοί βουλευτές. Όχι, έτσι, οι οποίοι σας είπα πιστεύουν ότι το μνημόνιο πρέπει να φύγει. Έχει ταχθεί πλήστες φορές με μνημονιακού τύπου νόμους του κυρίου Σαμαρά. Και τάχθηκε και σχάτως υπέρ του κλεισίματος της ΕΡΤ. Επομένως, που είναι μια επιταγή απολύτως, όπως ξέρετε πολύ καλά, της Τρόικα. Επομένως, γιατί εξαιρείτε τη Χρυσή Αυγή ως αγαθό προϊόν πολιτικής σκέψης? Δεν είπα τέτοιο πράγμα. Δεν είπα τέτοιο πράγμα. Είπα ότι υπάρχει ένας αντιμνημονιακός χώρος. Μέσα σε αυτόν τον αντιμνημονιακό χώρο υπάρχουν σίγουρα βουλευτές οι οποίοι πραγματικά δεν θέλουν το μνημόνιο και θέλουν να κάνουν κάτι ούτως ώστε η χώρα να φύγει από το μνημόνιο. Και μέσα σε αυτούς βάζω και από άλλους χώρους βουλευτές. Αλλά στο σύνολο, στην πλειοψηφία, η Βουλή δεν είναι πλέον η Βουλή των Ελλήνων, είναι η Βουλή του μνημονίου. Εσείς πώς και βρήκατε, ας πούμε, ότι θα μπορούσατε να έχετε έστω και μια ακαδημαϊκού επίπεδου συνεργασία με τη Χρυσή Αυγή? Δεν ήσασταν μέλος